Μερικές δεκάδες αυτοκινηστών γιουχάρουν βουλευτές και κομματικά στελέχη του Πασόκ στη Χαλκίδα. Λίγη ώρα μετά, κάποιοι από τους συγκεντρωμένους πετούν αντικείμενα στην είσοδο του κτηρίου, όπου γίνεται η περιφερειακή συνδιάσκεψη του Πασόκ. Αστυνομικές δυνάμεις απέκλεισαν το χώρο, ενώ τα πνεύματα ηρέμησαν μετά από συνάντηση αντιπροσωπείας των ιδιοκτητών ταξί με κυβερνητικά στελέχη. Στην Αθήνα, οι αυτοκινηστές μετά τη συνέλευσή τους αποφάσισαν να πάνε σε ήπιας μορφής κινητοποιήσεων έως την Τρίτη, που θα συνεδριάσει το κτέ υποδομών του Πασόκ. Δεν θα δώσουμε δικαίωμα σε όλη την Ελλάδα. Δεν θα χτυπήσουμε τουριστικούς χώρους. Από την Τρίτη και ύστερα. Λύνονται τα χέρια για οτιδήποτε αποφασίσει ο κλάδος από μόνος του. Κάνουμε έκκληση στον Πρωθυπουργό της χώρας να αναλάβει τις ευθύνες του. Ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, στο μεταξύ, με κατεπίγουσα εντολή του προς τις εισαγγελικές αρχές, ζητά την άμεση παραπομπή όσων παρανομούν. Ήδη έχουν σχηματιστεί 6 δικογραφίες για 600 ταξί από τις προηγούμενες κινητοποιήσεις. Εμείς θέλουμε μήνυμα ότι δεν πτωούμαστε από τις απόπειρες τρομοκράτησης και ποινικοποίησης των αγώνων μας. Σε Θεσσαλονίκη αλλά και Πάτρα, οι μπάρες ανέβηκαν και πάλι από τους ιδιοκτήτες ταξί. Για δεύτερη συνεχόμενη μέρα, οι ιδιοκτήτες του ταξί Θεσσαλονίκη σήκωσαν τις μπάρες στα διόδια των Μαλγάρων και, όπως λένε, είναι αποφασισμένοι να μείνουν μέχρι το βράδυ. Οι αυτοκινηστές θα προχωρήσουν και αύριο σε άνοιγμα των διοδίων σε πολλά κομβικά σημεία σε όλη τη χώρα. Ενώ για την ερχόμενη Τρίτη προγραμματίζουν πανελλαδική συγκέντρωση έξω από τη Βουλή.